Καλησπέρα παιδιά, Scrofficial εδώ. Ό,τι ώρα και να βλέπετε αυτό το βίντεο, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Το σημερινό βίντεο δεν θα έχει θέμα αυτή τη στιγμή στο σπίτι μου. Θα φύγω από το σπίτι στο σημερινό βίντεο. Από ό,τι βλέπετε από τον τίτλο θα κάνω, δηλαδή. Θα το ονομάσω motovlog, και είναι λάθος, αλλά το κάνουμε ποδήλατο εμείς. Το λέμε motovlog, αλλά με ποδήλατο, είναι λάθος, αλλά δεν πειράζει. Πρώτα ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να κάνετε όλα ένα like και ένα subscribe, γιατί αυτή τη στιγμή που έχω ανεβάσει το βίντεο είμαστε 150 subs. Μάγκες, το έχετε πάει πάλι τάπα, δεν ξέρω τι έχετε κάνει, με βοηθάτε πάρα πολύ και ευχαριστώ γι' αυτό. Θέλω κούρμα τώρα, με βλέπω στην κάμερα. Αλλά ναι, με έχετε βοηθήσει full και γι' αυτό μου δίνετε κίνητο να συνεχίσω να ανεβάζω βίντεο. Και όσο παίρνουμε subs θα ανεβάζω ακόμη περισσότερα βίντεο. Απλά αυτό το βίντεο ήταν λίγο πιο δύσκολο να ανεβεί, γιατί έβρεχε, θα το είχα ανεβάσει ήδη, αλλά έβρεχε και δεν πρόλαβα να το γυρίσω και άργησα λίγο, αλλά sorry. Θα είναι ωραίο βίντεο, θα απαντάω σε ερωτήσεις στο βίντεο. Θα με βλέπετε και αυτά. Πάμε στο βίντεο. Ναι, άντε πάμε όμως. Λοιπόν, μάγκες. Καλησπέρα, chat. Λοιπόν, να το ποδήλατο που σας έλεγα όταν άρχισα το record. Πάμε να κάνουμε τώρα βολτούλα και θα απαντάω σε διάφορες ερωτησούλες. Πάμε να σε διάφορες. Λοιπόν, δεν ξέρω τώρα αν φαίνεται πολύ λίγο καλή. Θα φωνάζω λίγο. Πάμε από εδώ, Χατζή. Θα περάσουμε λεωφόρους, θα ράνουμε. Κάποιες φορές μπάτρις και κάμερα, μάκης, δεν ξέρω. Γενικώς μου γράφετε πολύ στα σχόλια να κάνουμε τέτοια φάση με ποδήλατο, XRL και τέτοια. Οπότε, γνωρίστε. Εδώ πέρα, τώρα ελπίζω να βλέπετε καλά. Πού πάμε? Περνάμε, μάξι. Πάμε από εδώ. Πάει πίσω. Πάμε, πού πάμε? Φύγε και δεξιά. Πάμε από εδώ. Γενικώς, μάγκες, θέλω στο βίντεο θα απαντήσω σε διάφορες ερωτήσεις. Όπως θα ξεκινήσω με την πρώτη. Πάμε από εδώ, Όσοι ξέρετε, είχα ένα παλιό κανάλι. Scroll πάλι, εννοείται. Είχα ένα παλιό κανάλι και έκανα YouTube τέτοια φάση IRL. Και το είχαμε φτάσει 6.000, 7, 8, 9, δεν θυμάμαι καν. Αλλά είχαμε ανέβει full. Και το YouTube μου το όριξε γιατί λέει ότι έκανα κάποια shorts που δεν ήταν σωστά και ήταν bannable. Τέτοια φάση. Και ρε φίλε, με ξενέρωσα, δεν έκανα 6 μήνες YT και το ξανάρχισα τώρα. Πω, θα φάμε copyright. Και τέλος πάντων, για 6 μήνες δεν έκανα YouTube, το παράτησα. Αλλά τώρα ξανάρχισα και ανέβασα και by the way τώρα ένα short που πήγε, φίλε, πάρα πολύ καλά. Το έχετε πάει, μάγκες, 12k, 11k. Τη στιγμή έχω 160 subs και έτσι μου δίνεται κίνητρο να συνεχίσω το YouTube και όλα αυτά. Γιατί η αλήθεια είναι, μ' αρέσει να ασχολούμαι με πράγματα που ξέρω ότι θα πετύχω αν το συνεχίσω κάποτε. Οπότε, μάγκες, ευχαριστώ όλα και κάντε sub και like να συνεχίσουμε να κάνουμε γενικώς τέτοια και να ανεβαίνουμε κι άλλο. Χάτζη, γυρνάμε πίσω τώρα. Ναι, γυρνάμε πίσω. Όχι, πάνω να κάνουμε 10 ώρες. Γυρνάμε πίσω και πάμε Μπρούνο. Ναι. Να είστε καλά, γεια σας. Αυτό που είπε ήταν πολύ σωστό, chat. Όσοι ακούσατε. Ναι ρε, στρίβουν, απλά το πάνε έτσι τάπα και στρίβουν. Θα απαντήσω στην δεύτερη ερώτηση που με ρωτάτε όλοι. Η δεύτερη ερώτηση είναι ότι αν κάνω κάτι άλλο πέρα από το YouTube να ασχολούμαι πολύ. Τώρα θα στρίβω λίγο την κάμερα, γιατί φεύγει λίγο. Ασχολούμαι με το ποδόσφαιρο πολύ. Παίζει σε ομάδα και γενικώς έχω ένα μέλλον, πιστεύω, να παίξω μπάλα κάπου λίγο πιο επαγγελματικά. Γενικώς θα έχω ποδοσφαιρικό content στο κανάλι μου. Έχω σκεφτεί να παίξω κανένα βίντεο. Θα με τέρμα κάτω κάτι φορά.
Έχω σκεφτεί να κάνω κάνα είδος με τέτοια φάση, ποδοσφαιρικό, έτσι, καταλάβατε. Αλλά δεν μου χτύπει κάτι. Θα πατήσουμε φρένα τώρα εδώ πέρα, γιατί πάμε τάπα. Ωραία. Πείτε μου, chat, αν σας αρέσουν μετά αυτά εδώ πέρα με το ποδήλατο, τέτοια φάση. Θα συνεχίζω να τραβάω έτσι τέτοια βίντεο. Τι έπαθες ρε? Μάκης, πάντα εγώ είμαι με το φίλο μου τον Γιώργο. Γιώργο, πες ένα γεια. Γεια σου παιδιά. Έχουμε έρθει εδώ πέρα για βολτούλα. Μάκης, η ώρα είναι 12.30 το πρωί, 12.30 ό,τι καλά είναι. Και εγώ 4.30 πάω που είπε ρωτήσετε προηγούμενα. Ναι, πάμε στη Λαβέντη. Ναι, πάμε στη Λαβέντη, πάτα φρένα. Εγώ δεν θέλω, εσύ πάρε αν θες. Ας περιμένουμε τα παιδιά. Παίζω 4,5 ώρα αγώνα. 4,5 ώρα αγώνα και εγώ οπότε έχουμε βγει από το 10.30 γίναμε αυτό το βίντεο. Έχει πολύ ζέστη, πήγαμε τη ζέστη. Και έχει πολλή κίνηση. Όσοι είστε από Σαλαμίνα και έχετε έρθει έστω λίγο, ξέρετε λίγο τι μαζεύει το καλοκαίρι. Τώρα, μετά πολλά πράγματα, τώρα που καλοκαίρι, σαν να είμαστε έτοιμοι, θα γυρίσω τρελά βίντεο. Θα γυρίσω τρελά βίντεο, τώρα θα πηγαίνω θάλασσα, θα γυρίσω τρελά βίντεο. Οπότε, για να τρελά τέτοια βίντεο. Γεια σου λέ. Θα πας και αυτό. Τώρα συνεχίζουμε εδώ πέρα λίγο βόλτουλα. Πατά λίγο ένα φρένο εδώ, πατά φρένο. Πάμε chat, λοιπόν, συνεχίζουμε. Τώρα πάμε από άλλο δρόμο. Πάμε σε μια πλατιούλα. Και θα ανεβούμε μια άλλη φορά και λίγη το βίντεο γιατί έχει βγει λίγο μεγάλο. Και σας έχω απαντήσει. Αλλά θα απαντήσω και άλλες ερωτήσεις μέχρι να φτάσουμε, έχουμε λίγο δρόμο. Λοιπόν, chat, η τέταρτη ερώτηση που με ρωτάτε, γιατί έκανα πάρα πολλά άτομα και δεν ξέρω γιατί. Είναι από πού βγήκε το scroll και το έχω απαντήσει σε πολλές ερωτήσεις. Και στο Q&A το προηγούμενο το απάντησα αυτό. Από ό,τι φαίνεται δεν βλέπετε τα βίντεο. Μάγκες, πρέπει να πείτε, θα το ξαναπαντήσω, δεν πειράζει. Λοιπόν, Μάγκες, εγώ παίζα ένα παιχνίδι που το ξέρετε όλοι. Έχω βαρεθεί να το λέω, το Brawl Stars. Και με το παιδί μπροστά φαίνεται. Το παιδί μπροστά έπαιζα. Και υπάρχει ένας παίκτης, ο Crow. Και απλά από το Crow έβαλα ένα S, έβαλα το K. Και βγήκε Crow. Ναι, μπρο, πολύ random. Δεν είναι ότι ήταν και κάτι το wow. Αλλά το βάλα έτσι. Αλλά μια ιστοριούλα έτσι τώρα. Εγώ YouTube Μάγκης ήμουνα με ένα φίλο μου και αράζαμε ρε, τώρα 3 ώρα το βράδυ. Και του κάνω πρώτα θα ξεκινήσω YouTube. Και ονομάζω κάπως το όνομα Αντώνης Εξηλίας Eclipse. Έτσι το έκανε chat. Και ξέρω εγώ το βλέπω, μου λέγανε τι όνομα είναι αυτό, ξέρω εγώ. Το αλλάζω. Και γίνεται αυτό με τον Grow και όλα αυτά. Το κάνω Scrow. Έβαλα Perfect Official. Και έτσι βγήκε το Scrow Official, Μάκη, δηλαδή έτσι το έβαλα. Και απλά τελείωσε εκεί με το τόσα έτσι. Τελείωσε. Πάμε το χωματόδρομο. Και ναι, έτσι το έβαλα Scrow. Αυτή ήταν τώρα. Τέλος πάντων, θα σας πω την επόμενη ερώτηση που με ρωτάτε. Που είναι σε ποια ομάδα αγωνίζομαι στο ποδόσφαιρο. Γιατί όσοι με έχετε στο Instagram θα μπει κάτω δεξιά το όνομά μου. Κάντε μου όλοι follow. Πάμε πλατεία και πάνω. Το περάσαμε και πίνει αυτό το δρόμο. Και όσοι με ακολουθείτε στο Instagram έχετε δει γενικώς που ανεβάζω για το ποδόσφαιρο και να πέρα από το YouTube. Καλά, πάμε να συνεχίσουμε το κλιπ που δεν έχει αέρα. Γιατί εκεί πέρα chat. Οπότε όποιος θέλει να έρθει, DM σε μένα. Και λοιπόν, θα απαντήσω την τελευταία ερώτηση γιατί τώρα σε 3 λεπτά 4 φτάνουμε. Στρίβουμε εδώ, είπαμε από πάνω.
Πάντα φρένει την πετάω, δεν ξέρω αν μου πω. Λοιπόν, η τελευταία ερώτηση που με ρωτάτε είναι άμα ξανακάνω gaming βίντεο γενικώς που έκανα με Solomon και τέτοια. Λοιπόν, μάγκες, εγώ θα ξανακάνω gaming βίντεο 100%. Σίγουρα θα ανεβάσω περιεχόμενο από Fortnite κάτι. Θα μου πείτε και τι challenge θέλετε μέσω Fortnite. Και σίγουρα θα κάτσω να τα κάνω. Brawl θα μπορώ να κάνω εννοείται. Εδώ με το παιδί μπροστά. Shout out. Το παιδί τώρα εδώ πέρα, το Γιώργο που βγήκε το 10.30 ώρα μαζί μου να κάνουμε το βίντεο. Μπράβο Γιωργάκη. Θα βάλω στο μοντάζ. Τι κούμα. Φωνάζει κάποιος κούμα. Τι. Και ναι μάγκες. Τι έλεγα, shout out εδώ πέρα στο Γιωργάκη. Βγήκε το 10.30 ώρα να γυρίσουμε το βίντεο. Και αυτά. Θα σε σηκώσει και μια σούζα τώρα. Όλο το βίντεο δεν έχω σηκώσει. Αν φύγει η κάμερα τώρα έφυγε ρε μαγείς. Τώρα δεν ξέρω να δει είναι το βίντεο. Οπότε, τι άλλο θέλω να πω. Θέλω να πω ότι Σεπτέμβριο έχουμε Game of Thrones πάλι. Γιατί με ρωτάτε και αυτό πολύ. Αν έχει ξανάρθει Game of Thrones και τέτοια. Στο περσινό Game of Thrones ήρθατε πάρα πολλά άτομα και βγάλουμε φωτογραφίες. Thank you guys. Ευχαριστώ για την υποστήριξη. Ναι, εννοείται θα ξανάρθω στο Game of Thrones. Το Game of Thrones είναι 11 και 13 Σεπτεμβρίου έχουμε ακόμη. Αλλά σίγουρα θα έρθω. Εδώ με το παιδί πίσω μου που γίναμε το βίντεο θα έρθει μαζί μου Game of Thrones. Θέλατε να έρθετε όλοι. Οπότε άρα θα σας πάρω τα αυτιά. Δεν πειράζει τώρα. Σκόνουμε μια στούδα. Τσάτ! Τσάτ, φάμε τάπα. Όχι, όχι, άλλη μια, το τσάτ, άλλη μια. Ένα τσάτ για εσάς. Καλή ήταν. Λοιπόν, τσάτ, αυτό είναι το βίντεο, τώρα φαίνομαι όπως να είναι. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe για να τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ως το επόμενο, peace.